Η Μέτρον για μένα είναι χώρος έμπνευσης. Είναι η οικογένειά μου. Είναι δεύτερο σπίτι. Είναι η οικογένεια. Είναι ο χώρος μου. Η πρώτη ιδέα για τη δημιουργία της Μέτρον βρίσκεται στα τέλη της δεκαετίας του 80. Τότε, όντας εμείς μια παρέα μηχανικών, επιλέξαμε να ιδρύσουμε μια εταιρεία τεχνική και να ασχοληθούμε κυρίως με δημόσια έργα. Προσπαθήσαμε λοιπόν να διαφοροποιηθούμε προκειμένου να καλύψουμε αυτή μας την ανάγκη, να κάνουμε κάτι ιδιαίτερο για να ξεφύγουμε από τον πολύ και τοξικό ανταγωνισμό. Αυτή η ανάγκη συνοδευόταν ταυτόχρονα από κάτι άλλο που υπήρχε μέσα μας. Ένα μεράκι να κάνουμε κάτι δημιουργικό. Ένα από αυτά μας δόθηκε ευκαιρία να το σκεφτούμε όταν βρεθήκαμε να κατασκευάζουμε το κτέο Σερών. Τότε λοιπόν στο κτέο υπήρχαν αυτόματες πόρτες, οι οποίες αυτόματες πόρτες είχαν μπει σε ένα καθεστώς το οποίο τις καθιστούσε ακριβές. Τι κάνουμε ρε παιδιά? Η απάντηση ήταν να τις κάνουμε μόνοι μας. Μπορούμε? Απαντήσαμε αυθόρμητα και με μεγάλο βαθμό άγνοιας, ναι μπορούμε. Τότε όμως ήρθαμε σε πρώτη επαφή με μια αλήθεια την οποία αγνοούσαμε μέχρι τότε. Άλλο κάνω ένα προϊόν, άλλο στείλω μια επιχείρηση για εκμετάλλευση αυτού του προϊόντος. Δεν είχαμε ιδέα από επιχειρήν. Οι αυτόματες πόρτες κτηρίων τελικά δεν περπάτησαν. 5 χρόνια αργότερα, το 1995, όταν πλέον οι συνθήκες ήταν ευνοϊκότερες, αποφασίσαμε τελικά να κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Έτσι ξεκινήσαμε το 1995 στην Ιγρήτα, 4 άνθρωποι, οι οποίοι επί 5 χρόνια δουλέψαμε πάρα πολύ σκληρά. Ήταν το 1995 όταν μου πήραν τηλέφωνο να πάω στη Μέτρον. Ήταν λίγο περίεργα τα πράγματα γιατί σαν να εξερευνούσαμε το άγνωστο. Τον πρώτο χρόνο δεν υπήρχαν καν εργαλεία ούτε καν υπολογιστής. Όταν πήγα στην Ιγρήτα ήμουν ο τρίτος της παρέας. Χρειαζόμασταν πολλή οργάνωση γιατί όλα ήταν από την αρχή. Οι παραγωγικές δυνατότητες ήταν περιορισμένες και σίγουρα είχαμε άγνοια κινδύνου. Είχαμε 2 μηχανήματα. Τα περισσότερα πράγματα φτιάχναμε με εξωτερικούς συνεργάτες από τη Θεσσαλονίκη και από Σέρες. Καταναλώσαμε τεράστιους πόρους, οικονομικούς εννοώ, χωρίς να έχουμε καταρχήν απτά αποτελέσματα. Σίγουρα δαπανήθηκαν κεφάλαια. Θυμάμαι τον κύριο Σάνδρο να λέει στην αρχή φάγαμε μια καρτσονιάρα, μετά φάγαμε το πρώτο διαμέρισμα, μετά το δεύτερο, όπου τελικά φτάσαμε στον όροφο. Στην αρχή υπήρχε ανησυχία γιατί υπήρχαν μόνο έξοδα. Στην πορεία ήρθαν τα πρώτα έργα και οι πρώτες πωλήσεις. Η πρώτη μας συμμετοχή σε έκθεση ήταν το 98 και το 99 στη Λάρισα και στη Θεσσαλονίκη. Στο στάδιο ειρήνης και φιλίας είχαμε έρθει, σε εκείνη την έκθεση είχαμε έρθει σε επαφή με εγκαταστάσεις αναλυτιστήρων, όπου συναντήσαμε πολύ δυσπιστία. Είδαμε ότι έχουμε μάθει κάποια βασικά πράγματα, θα μας λείπουν και πάρα πολλά άλλα. Και δεύτερον, διαπιστώσαμε ότι μέσα σε αυτό τον κλάδο υπήρχε μια μεγάλη ευκαιρία που μπορούσαμε να την αξιοποιήσουμε. Ήταν η πόρτα τύπου μπας. Περί το 2000, μάλλον το 2000, έχοντας φτάσει πλέον σε μια οικονομικά δύσκολη θέση εξαιτίας όλης αυτής της προσπάθειας, δέχτηκα ένα τηλεφώνημα στη γιορτή μου για τα τυπικά χρόνια πολλά από τον Γιώργο του Μιλωνά. Στο τέλος, ξέροντας ότι εμείς κάνουμε κάποιες προσπάθειες, το γνώριζε αυτό το πράγμα, με ρώτησε αν αυτή η ικανότητα την οποία είχαμε αναπτύξει στην Ιγρήτα θα μπορούσε να παντρευτεί με τις ανάγκες της Αλουμίλ. Στην πραγματικότητα, στο τέλος του τηλεφωνήματος είχε κλειστεί ένα deal. Έτσι γεννήθηκε η Μέτρον Αυτοματισμοί ΑΕ. Ήταν σίγουρα δικαίωση μετά από 5 χρόνια. Όταν ήρθε ο κύριος Μελωνάς από την Αλουμίλ, ήμασταν και δεν ήμασταν. Ήταν μεγάλη τόνωση το ότι μπήκε τελικά στην εταιρεία. Μεταφερθήκαμε λοιπόν στη ΒΠΕ, εδώ που βρισκόμαστε και σήμερα, και ξεκίνησε η νέα εποχή της Μέτρον Αυτοματισμοί ΑΕ. Κατά τη διάρκεια της μεταφοράς του εξοπλισμού από τις εκεί εγκαταστάσεις στις νέες, ήταν που για πρώτη φορά είδα το νέο κτίριο. Ενθουσιασμός, χαρά, αλλά και η επιβεβαίωση των όσων είχαμε πει, ότι θα κάναμε κάτι πραγματικά μεγάλο. Το βασικό μέλημα ήταν η στελέχωση αυτής της εταιρείας. Δεν υπήρχαν άνθρωποι που να γνωρίζουν τον κλάδο του ασανσέρ. Έτσι, ξεκινήσαμε να φτιάχνουμε ανθρώπους και να τους εμπνέουμε να δημιουργήσουν.
τον οποίο μίλησα τότε τα είχε και τα δύο. Πάθος για αυτό που έκανε, αλλά κυρίως για αυτό που σχεδίαζε να κάνει. Με τον ίδιο τρόπο, αλλά με πολύ περισσότερη εκτίμηση και πίστη, μιλούσε για τους ανθρώπους τους οποίους διέθετε τότε στην εταιρεία του. Ένα άλλο που με έκανε εντύπωση ήταν η νοοτροπία του κυρίου Σάνδρου, που είδα ένα άτομο με όραμα που ήθελε να παράξει πράγματα και το ακόμα πιο κύριο ήταν να αυτός το μετέβει. Αρχίσαμε να στείνουμε τα τμήματα της εταιρείας, να χωρίζουμε αρμοδιότητες, να δουλεύουμε, να μαθαίνουμε τα καινούργια για μας μηχανήματα, αλλά παράλληλα δουλεύαμε πάρα πολύ πάνω στη φιλοσοφία της εταιρείας. Κάναμε πολλά εσωτερικά σεμινάρια για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να δουλεύουμε και αυτό ήταν κάτι που μας βοηθούσε πάρα πολύ. Το 2001 ήρθε ο κύριος Μυρονάς και ζήτησε να υποστηρίξουμε τον Αλομίλ με εξαρτήματα. Τα νούμερα ήταν πάρα πολύ μεγάλα. Για να ανταποκριθούμε, αρχίσαμε τις εκπαιδεύσεις των εργαζομένων. Το αποτέλεσμα της εταιρείας εξαρτιόταν από τον καθένα. Στην κυριολεξία κάναμε μικρά θαύματα. Νιώθαμε ότι κερδίζουμε, ότι ανεβαίνουμε, όχι μόνο σαν εταιρεία, αλλά και ως άτομα. Εγώ είχα παθιαστεί για να εξελιχθώ και στη Μέτορ βρήκα όλα τα περιθώρια για κάτι τέτοιο. Φτάσαμε κάποια στιγμή οι προμηθευτές των μηχανημάτων μας να μας δείχνουν σαν πρότυπο σε υποψήφιους πελάτες. Πολύ σημαντική στιγμή ήταν η έκθεση στην Αθήνα του 2002, όπου παρουσιάστηκε η πρώτη πόρτα μπάση. Η πορεία μας στη συνέχεια ήταν εκπληκτική. Είχαμε συνέχεια άνοδο με αποκορύφωμα τα έτη 2007 και 2008, που είχαμε εκπληκτικές παραγωγές. Οι πόρτες μπάση πηγαίνουν εξαιρετικά εκεί την εποχή και ήταν θέμα χρόνου να μπούμε στο θάλαμο της υπόλοιπης πόρτας, πράγμα που το ζητούσαν και οι πελάτες. Η επένδυση του βαφείου ηλεκτροστατικής βαφής είχε ήδη ολοκληρωθεί και μας βοήθησε πολύ ώστε να μπούμε διαφοροποιημένοι εντελώς από τον ανταγωνισμό στο προϊόν του θαλάμου. Χρώματα ηλεκτροστατικής βαφής θα αποτελούσαν τον εσωτερικό διάκοσμο του θαλάμου. Χρώματα που μέχρι τότε ήταν άγνωστη λέξη για τον υπόλοιπο ανταγωνισμό. Ήρθα στη Μέτρο τον Οκτώβριο του 2004. Η βασική μας αποστολή τότε ήταν το χτίσιμο του δικτύου εξαγωγών της εταιρείας. Εκείνη την περίοδο η Μέτρο δραστηριοποιούνταν μόνο στην ελληνική επικράτεια. Το project ήταν πολύ ενδιαφέρον, προκλητικό. Ξεκινούσαμε από το μηδέν και το πρώτο ερώτημα που είχαμε να αντιμετωπίσουμε ήταν από ποια αγορά να ξεκινήσουμε. Στην κυριολεξία εκείνη την περίοδο δεν μας ήξερε κανείς. Στην πρώτη έκθεση στη Γερμανία, στο Augsburg, θυμάμαι ότι κοιτούσαμε τα προϊόντα των άλλων κατασκευαστών που ήταν χρόνια στο χώρο και σκεφτόμουν μέσα μου πού πάμε. Οι επισκέπτες δεν μπορούσαν να πιστέψουν ότι οι μηχανισμοί είναι ελληνικοί. Μετά από λίγο καιρό άρχισαν να έρχονται οι πρώτες παραγγελίες. Από την Τσεχία, από το Βέλγιο, από τη Σερβία. Η Μέτρον είχε αρχίσει να γίνεται μια εταιρεία η οποία δεν είχε πωλήσεις μόνο στην ελληνική επικράτεια. Όσο τα χρόνια περνούσαν και οι πωλήσεις της εταιρείας αυξανόταν και ιδιαίτερα στο εξωτερικό, αρχίσαμε να αντιλαμβανόμαστε τι πραγματικά σημαίνει ολοκληρωμένο προϊόν. Η εταιρεία είχε καθιερωθεί ως μια εταιρεία θυρών κυρίως στην ελληνική αγορά. Είχε δει όλες τις πολιτικές διαφοροποίησής της, όπως τα χρώματα και το design, να πετυχαίνουν και να φέρουν αποτελέσματα. Το 2008 η εταιρεία είχε εδραιώσει τη θέση της σε αυτό που λέμε εμείς μικρό πακέτο, δηλαδή στους θαλάμους και στις θύρες, στην ελληνική αγορά σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Έχει περάσει όλες τις καινοτομίες της, έχει αναπτυχθεί, βρίσκεται σε μια πάρα πολύ καλή κατάσταση. Οι πρώτες συζητήσεις σχετικά με το αν θα παραμείνουμε βασικά μια εταιρεία θυρών ή θα αλλάξουμε σε μια εταιρεία ολοκληρωμένων λύσεων για τον ανελκυστήρα ξεκίνησαν το 2006. Τελικά αποφασίσαμε, έχοντας ως γνώμονα τις εξαγωγές και την μελλοντική ανάπτυξη της εταιρείας, να γίνουμε μια εταιρεία ολοκληρωμένων λύσεων ανελκυστήρα. Το κάναμε αυτό παρά το γεγονός ότι εκείνη τη στιγμή δεν είχαμε κατανοήσει πράγματα που πολύ αργότερα καταλάβαμε. Είχαμε όμως σαν πρίκα την αξιοπιστία ως εταιρεία και ως προϊόν. Βέβαια ήταν και ανάγκη μας, διότι ήδη άρχισαν να φαίνονται τα σημάδια της οικονομικής κρίσης. Η απόφαση αυτή που πήραμε είχε πολύ μεγάλη συνέπειες στη λειτουργία της εταιρείας. Έπρεπε να αλλάξουν τα πάντα. Τα προϊόντα που παράγουμε, ο τρόπος που τα παράγουμε, ο τρόπος που τα διανέμουμε, ο τρόπος με τον οποίο υποστηρίζουμε τους πελάτες μας.
ακόμα και οι δομές πληροφορικής που διέθετε η εταιρεία. Κάπου εκεί έρχεται η κρίση. Το 80% της αγοράς την οποία ελέγχαμε, η ελληνική αγορά καταραίει και ταυτόχρονα η εταιρεία για να βγει προς τα έξω και να αναζητήσει χώρους στους οποίους θα μπορέσει να αναπτυχθεί, πρέπει να δημιουργήσει και καινούργια προϊόντα και να δημιουργήσει καινούργιες αγορές. Όλο μαζί φαίνεται αδύνατο. Παρά τα αυτά, ποτέ δεν τα παρατήσαμε. Είχαμε πάντα την πίστη ότι τελικά θα τα καταφέρουμε. Το δόγμα «ναι μπορούμε» μας ακολουθούσε ακόμα. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα η εταιρεία ορίμασε, ενώ αποκτήθηκε τεχνογνωσία μέσα σε ένα περιβάλλον πίεσης, καθώς δεν υπήρχαν περιθώρια λαθών. Αν θα κρατούσα κάτι χαρακτηριστικό και πολύ σημαντικό από όλη αυτή την περίοδο, είναι πως δεν υπήρξε ούτε μία στιγμή που βάλαμε στην άκρη τις αξίες και τα πιστεύω μας. Αν υπάρχει ένα μυστικό στη Μέτρον, είναι ότι επιλέγει ανθρώπους ικανούς και τους δίνει τη δυνατότητα να εξελιχθούν ελεύθερα και μαζί με αυτούς να ανεβεί η εταιρεία. Με το τέλος του 2014 φαίνεται να αφήνουμε πίσω μας όλη αυτή την περίοδο της κρίσης. Η εταιρεία ξέρει πού θέλει να πάει και πώς να το κάνει. Πιστεύω ότι η προοπτική της εταιρείας μας είναι αυτή που ορίζουμε εμείς, οι άνθρωποι της. Έχουμε μπροστά μας μεγάλο δρόμο και θα τον περπατήσουμε. Έχουμε τους ανθρώπους και την νοοτροπία «ναι, μπορούμε».